στο μπαλκόνι μου για καλό φωτισμό γιατί τραβάω με το κινητό μου. Και σίγουρα τα βίντεο, αυτό είναι το χειρότερο βίντεο που θα κάνω στο κανάλι μου. Και είναι και το πρώτο, φανταστείτε. Μην βλέπετε αυτό το βίντεο ότι είναι σκατά και ότι και εγώ είμαι σκατά. Μπορεί να κοιτάζω εκεί, συγγνώμη. Σήμερα, τώρα που μόλις... Σήμερα που βρήκα να κάνω ένα βίντεο, περνάνε όλα τα μάτια. Λοιπόν, για όσους δεν με ξέρετε, είμαι η Ροζέλα, το λέει και το nickname μου κάτω. Να πατήσετε like και subscribe σε αυτό το βίντεο για να τα συνεχίσω, να με βοηθήσετε. Subscribe για να βλέπετε, να ενημερώνεστε για κάθε βίντεο μου που θα κάνω. Δεν θα τα κάνω σαν και αυτό, θα τα κάνω πολύ καλύτερα. Έχω κάνει αρκετά, πάρα πολλά βίντεο και μπορεί να τα ανεβάσω όλα αυτά σε μία μόνο μέρα. Όχι, δεν γίνεται. Γιατί έχω κάνει μία σειρά με την ξαδέρφη μου που λέγεται Rosemary. Τη λένε Μελίνα και με λένε Ροζέλα. Είναι πολύ καλύτερα βίντεο από αυτά εδώ, πολύ καλύτερα. Θα είναι εντιταρισμένα, έτσι θέλω να πιστεύω. Θα δείτε πάρα πολλά vlogs που θα κάνω τα Σαββατοκύριακα με τους φίλους μου. Και θα γνωρίσω και το αγόρι μου. Αγόρι τώρα, εντάξει. Γενικά εγώ με τα vlogs όταν πηγαίνω κάπου θα αρχίσω λίγο το γεια σας, ναι, wow, θα κάνουμε vlog. Αλλά μετά δεν θα το συνεχίσω, οπότε. Αλλά τα vlog όταν θα είμαι με την παρέα μου φυσικά θα τα βλέπετε. Κάνουμε διάφορες βλακίες. Και ναι, θα ελπίζω να σας αρέσει. Μην βλέπετε αυτό. Η αδερφή της φίλης μου που είναι 2 χρονών μου έκανε στα μούτρα έτσι με τα νύχια της. Και... Ναι, μίλησα με έναν φίλο μου που ήταν από κάτω, ο Μανουήλ. Θα παίζει να το βλέπετε στα vlogs. Είμαι λίγο κοντή, φοράω τις πιζάμες μου. Γενικά θα με βλέπετε με πιζάμες. Έχω κάνει πολλά hauls, γενικά school supplies hauls. Έχω κάνει ένα haul που το λέω haul για κάποιο λόγο. Ναι. Θα κάνω και room tour. Γενικά αυτό το κανάλι θα έχει διάφορα. Θα έχει και πολλά challenge. Θα γνωρίσετε πάρα πολλούς φίλους μου. Σαν εκείνον που έφυγε τώρα, μιλάγαμε. Δεν πήγα σχολείο σήμερα. Με ενοχλεί πάρα πολύ αυτό. Δεν έχω τι να κάνω. Τώρα περνάει ένας κύριος. Είμαι στο μπαλκόνι μου. Και κάπου εκεί περνάει αυτός που πήγε. Νάτος. Και ναι, αυτό ήταν το βίντεο λοιπόν. Ελπίζω να σας άρεσε. Άμα σας άρεσε, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και share σε αυτό το βίντεο και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye! See you next time! Και επίσης θέλω να ξέρετε ότι όταν λέω το bye, see you next time, γεια σας, θα τα πούμε την άλλη φορά, θα σε ξαναδώ, κάτι τέτοιο. Μη μου το κλέψει κανείς YouTuber αυτό. Εντάξει? Μπράβο. Δηλαδή τα βίντεο. Αυτό θα ήταν λίγο χάλια. Τέλος πάντων. Ας το βάλουμε σε όλη μια σειρά. Όταν λέω το bye, see you next time, μετά θα ανοίγω για λίγο την κάμερα να δείχνω βλακίες. Και μετά θα το κλείνω. Όχι bloopers ακριβώς. Γενικά. Κάτι άλλο. Τα βίντεο μου θα πηγαίνουν, θα καλυτερεύουν λίγο, μετά λίγο, μετά θα γίνονται κάποιες φορές χιουμοριστικά, κάποιες φορές θα έχει πολύ δημιουργικά πράγματα και πολλές ιδέες. Άμα κάνω κάτι ίδιο με άλλο YouTuber, θέλω να με συγχωρέσετε, δεν είναι ότι τον αντιγράφω, απλά βλέπω την ιδέα του, μου αρέσει και είπα να θέλω, ας πούμε, πες τώρα, θέλω να την κάνω κι εγώ. Αλλά δεν θα είναι ακριβώς αντιγραφή, θα βλέπω το challenge του που κάνει blindfold
του make-up challenge, ας πούμε, μια YouTuber. Και θα λέω, αχ, ωραία, ας κάνω κι εγώ αυτό το challenge. Αλλά δεν θα είναι αντιγραφή. Όχι, αυτό σίγουρα δεν θα είναι. Αυτό δεν παίζει καν να ανέβει στο YouTube και το χειρότερο βίντεο που έχω κάνει ποτέ στη ζωή μου. Γενικά το βίντεο θα το τραβάω με το λάπτοπ μου. Εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι έχει καλύτερη ανάλυση στο λάπτοπ μου, αλλά τέλος πάντων, ελπίζω να με παρακολουθείτε στο YouTube channel μου και θα βλέπετε καλύτερα βίντεο από αυτό εδώ πέρα. Bye!